Η Our Global Idea, Olympic Idea όπως λεγόταν παλιά, έθεσε κάποια ερωτήματα στην προσπάθεια να βρει ποιο θα ήταν το ιδανικό προϊόν, ποιο θα ήταν το προϊόν το οποίο θα ήθελε να λαντσάρει, να προσφέρει. Και κάνοντας διάφορες ερωτήσεις, κατέληξαν στο συμπέρασμα ότι το ιδανικό προϊόν θα ήταν αυτό που όλοι καταλαβαίνουν, όλοι χρειάζονται όλο και περισσότερο, όλοι καταναλώνουν, αγοράζουν ήδη, όλοι ψάχνουν, όλοι ενδιαφέρονται γι' αυτό και όλοι καταλαβαίνουν και δεν χρειάζεται κάποιος να τους πείσει ότι το χρειάζονται και ότι πρέπει να το αγοράσουν, να το καταναλώσουν. Έτσι λοιπόν γεννήθηκε αυτή η ιδέα και μέσα στο εκπτωτικό κλαμπ αυτή η τηλέσχη που είναι παγκόσμια συμμετέχουν πολλές εκατοντάδες επιχειρήσεων και κάποιες από αυτές είναι και πολυεθνικές, συμπεριλαμβανομένων μεγάλων ξενοδοχειακών μονάδων, τουριστικών γραφείων κτλ. Τουλάχιστον 500.000 όλο τον κόσμο, που προσφέρουν εκπτώσεις μέχρι 75%. Το τέλειο προϊόν λοιπόν είναι αυτό που όλοι χρησιμοποιούν ήδη από ό,τι φαίνεται. Το τέλειο προϊόν δεν χρειάζεται καμία εξήγηση για το τι είναι, δεν χρειάζεται κάποια επίδειξη για το πώς να το χρησιμοποιήσει κάποιος, δεν χρειάζεται να πιστεί κάποιος ότι είναι καλύτερο από κάτι άλλο. Δεν χρειάζεται δηλαδή να το δείξουμε σε κάποιους, δεν χρειάζεται να το συγκρίνουμε με άλλα προϊόντα, δεν υπάρχει άλλο προϊόν που θα ήθελε να συγκριθεί μαζί του, έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειάζεται να πείσουμε ότι είναι πιο οικονομικό από κάποιο άλλο κτλ. Αφού βρέθηκε το ιδανικό προϊόν, η βασική ιδέα, μετά στο θέμα του marketing και της προώθησης αυτής της ιδέας, αποφασίστηκε ότι θα χρησιμοποιηθεί το networking και referral marketing και το franchising και το affiliate marketing. Θα τα δούμε όλα αυτά αναλυτικά. Σχετικά με το δικτυακό marketing, το marketing συστάσεων, στατιστικά 4 φορές παραπάνω πιθανότητες υπάρχουν οι άνθρωποι να αγοράσουν ένα προϊόν όταν τους έχει συστηθεί από κάποιον φίλο ή κάποια έμπιστη πηγή, από κάποιον έμπιστο άνθρωπο. Και επίσης έχουν 16% μεγαλύτερο lifetime value. Επίσης, 83% των ανθρώπων που είναι ευχαριστημένοι καταναλωτές είναι πρόθυμοι να συστήσουν την εταιρεία, το προϊόν, σε άλλους ανθρώπους που τους μοιάζουν, που έχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά ή τους εμπιστεύονται κτλ. Επίσης, εισήχθηκε η ιδέα του να γίνει franchise, να χρησιμοποιηθεί η λογική του franchising. Αυτό θα το δούμε παρακάτω όταν θα δούμε και το marketing plan. Το network και referral marketing και το affiliate marketing είναι πάρα πολύ trendy, πάρα πολύ γνωστό και πάρα πολύ διαδεδομένο σήμερα. Είναι μια πολυδισεκατομμυριούχα αγορά παγκοσμίως και συνέχεια κερδίζει καινούργιοι άνθρωποι, γίνονται affiliates και όλο και περισσότερες εταιρείες δίνουν όλο και μεγαλύτερα ποσοστά, αποδίδουν μεγαλύτερα ποσοστά από τα κέρδη τους στους affiliates, επειδή ακριβώς τους δίνουν περισσότερους πελάτες, έχουν καλύτερο conversion σε σχέση με μια συμβατική διαφήμιση. Για παράδειγμα, το 80% των μεγάλων επιχειρήσεων σήμερα, και όχι μόνο των μεγάλων και των μικρών, που προμηθεύουν με φυσικά ή και ψηφιακά προϊόντα την αγορά, και κολοσσοί όπως είναι το Amazon, το eBay, το GoDaddy που μπορεί να αγοράσει κανείς hosting και domain names, Travelocity, AWeber, MailChimp, GetResponse και πάρα πολλά άλλα που θα τα δούμε πιο κάτω, χρησιμοποιούν το referral marketing και το affiliate marketing.